Άλλη μια εκπομπή στα Creative Projects και αυτή τη φορά έχουμε μαζί μας δύο επιστήμονες, δύο ερευνητές από το ΕΚΠΑ, τον κύριο Σταθόπουλο Παναγιώτη, από τον τομέα φαρμακογνωσίας και χημίας φυσικών προϊόντων. Γεια σας κύριε Σταθόπουλε. Καλησπέρα. Και από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, τον κύριο Κουρέτα, τον καθηγητή κύριο Κουρέτα Δημήτρη. Γεια σας κύριε Κουρέτα. Γεια σας, γεια σας. Δύο πολύ ενδιαφέροντα εργαστήρια, σημαντικά για την χώρα θα έλεγα ολόκληρη. Να ξεκινήσω από εσάς κύριε Κουρέτα, να μας δώσετε λίγα ιστορικά στοιχεία για το δικό σας εργαστήριο και μετά να δούμε και τη συμβολή του στην έρευνα αλλά και στην εκπαίδευση. Ναι. Το δικό μας εργαστήριο βρίσκεται στο τμήμα βιοχημίας, το οποίο βλέπετε και δείχνετε και στην εικόνα τώρα, το οποίο είναι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας στη Λάρισα, στη Σχολή Επιστημών Υγείας και δημιουργήθηκε το 2000, πρωτολειτουργήσε το τμήμα, πήρε τους πρώτους φοιτητές. Εγώ ήμουν από τους πρώτους καθηγητές που ήρθαμε στο τμήμα το 2000 και το εργαστήριο λειτουργεί από το 2002. Τότε ιδρύθηκε και ξεκίνησε να λειτουργεί. Μάλιστα το πρώτο πρόγραμμα που πήραμε ήταν μαζί με το εργαστήριο του κυρίου Σκαλτσούνη στο ΕΚΠΑ που αφορούσε τη μελέτη των ίνων της χώρας. Η δική μας η δουλειά στο εργαστήριο αφορά την μελέτη της επίδρασης διαφόρων τοπικών τροφίμων της χώρας, δηλαδή ποικιλίες από μέλια, από σταφύλια, από ψυχανθή, από ελιές, επίσης μελέτη σε γάλα από διάφορα ζώα τα παραγωγικά τα οποία υπάρχουν. Έχουν δημοσιευτεί δηλαδή δεκάδες μελέτες τα τελευταία 20 χρόνια που λειτουργεί το εργαστήριο 21 και προσπαθούμε να αναλύσουμε και έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε ένα χάρτη της βιοδραστικότητας των ελληνικών τροφίμων πάνω στα ανθρώπινα κύτταρα, το οποίο είναι ένα δύσκολο έργο το οποίο δεν έχει ολοκληρωθεί αλλά έχει εμπλουτιστεί με δεκάδες προϊόντα. Τώρα αυτό έχει την εξής χρησιμότητα. Πρώτα αναδεικνύει την διαφορά που έχει ένα ελληνικό προϊόν από ένα ξένο. Δηλαδή ένα σταφύλι το οποίο ή ένα κρασί ή ένα αλάτι το οποίο έχει παραχθεί στη χώρα ή ένα μέλι, εάν διαφέρει από ένα μέλι το οποίο έρχεται από την Κίνα, από τη Βουλγαρία, από την Αίγυπτο, από την Αλβανία και ούτω καθεξής. Επομένως έχει πολύ μεγάλη σημασία για να αποδείξει τη βιοδραστικότητα, το οποίο συνδέεται και με την προσθέμενη αξία του τροφίμου. Αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί κατακλυζόμαστε από πάρα πολλά αγροτικά προϊόντα που έρχονται από διάφορα μέρη του κόσμου, κυκλοφορούν στις αγορές, αλλά δυστυχώς δεν έχουν γίνει σε βάθος μελέτες που να αναδεικνύουν ότι το μήλο της Ελλάδος που βρίσκεται στην Αγιά ή το αμύγδαλο που βγαίνει στην κοιλάδα του Σικουρίου ή τα φρούτα που είναι στην κοιλάδα κάτω στον Τύρναβο ή τα ψυχανθή που υπάρχουν στην κοιλάδα του Ενιπέα των Φαρσάλων είναι καλύτερα. Εμείς αυτό μελετάμε, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί φανταστείτε ότι η Ελλάδα έχει αυτή τη στιγμή αξία πρωτογενούς παραγωγής περίπου γύρω στα 7-7,5 δισεκατομμύρια ευρώ και εξάγει τρόφιμα αξίας περίπου 10-11 δισεκατομμύρια. Ενώ θα μπορούσε με μια μελέτη σοβαρή, η οποία φυσικά να είναι οργανωμένη και να αφορά πάρα πολλά προϊόντα, να έχει ακόμα και διπλάσια ποσό εξαγωγών. Και οι εξαγωγές έχουν μεγάλη σημασία και γίνονται εάν πιστοποιήσεις ένας ο οποίος, ο Γερμανός, ο Ιταλός, ο οποίος παίρνει την ελληνική φέτα ή το ελληνικό ελαιόλαδο, ότι το δικό μας προϊόν είναι καλύτερο για την υγεία του. Εμείς αυτό το κομμάτι δουλεύουμε, το οποίο έχετε δίκιο κύριε Κουρέτα, γιατί αυτό είναι βασικό. Είναι βασικό για τον απλό καταναλωτή που δεν ξέρει, ξέρει μόνο τις τυποποιημένες ονομασίες, αλλά δεν ξέρει. Για τον ξένο, όταν πάει ο ξένος να αγοράσει, ζητάνε, τώρα έχουμε μια μεγάλη συνεργασία με την Ιαπωνία, που έχουν έρθει εδώ από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο συμπληρωμάτων διατροφής, η Wakunaga που είναι στην Ιαπωνία και κάνει συμπληρώματα από το σκόρδο. Και τους ενδιαφέρει πάρα πολύ η τοπική ύλη, εδώ, η πρώτη ύλη να είναι από εδώ, γιατί βρήκανε ότι μελετώντας μαζί με εμάς πρώτες ύλες από όλο τον κόσμο, από την Κίνα, από τη Ρουμανία, από την Αμερική, από την Ισπανία,
ότι το προϊόν που γίνεται εδώ στην περιοχή της Λάρισσας είναι το καλύτερο ποιοτικά, άρα ξεκινάμε από την καλύτερη πρώτη ύλη. Σε αυτό λοιπόν το σκεπτικό είναι ένα εθνικό, ας πούμε, έργο αυτό το πράγμα. Αφορά δηλαδή τη χώρα και σε αυτή την κατεύθυνση έχουμε μια συμπληρωματικότητα περίπου 20 χρόνια, έχουν και παραπάνω τώρα, με το εργαστήριο που είναι ο κ. Σταθόπουλος, που έχουν και αυτή την ίδια κατεύθυνση, απλώς αυτοί αναλύουν χημικά το προϊόν και εμείς το αναλύουμε από πλευράς δραστικότητας στα ανθρώπινα κύτταρα, δηλαδή υπάρχει συμπληρωματικότητα φυσικά και με το εργαστήριο του Αρσένου, του κ. Αρσένου στην ιατρική, που έχουμε τρέξει διάφορα προγράμματα που αφορούν το κρέας το ελληνικό και την προσθέμενη αξία του. Επομένως αυτή η κατεύθυνση την οποία έχουμε διαχρονικά και θα έχουμε όσο διαρκεί, όσο υπάρχει το εργαστήριο, είναι πάνω σε αυτή τη δυνατότητα πώς θα αποδείξουμε την ποιότητα των ελληνικών προϊόντων για να συνδεθεί αυτό με τις ελληνικές εξαγωγές και με την καλύτερη προσθέμενη αξία και την τιμή στον παραγωγό. Μάλιστα. Για να μας πει και ο κύριος Σταθόπουλος, ο οποίος είναι από τους βασικότερους συντελεστές του εργαστηρίου του κυρίου Σκαλτσούνη, δώστε μας μία έτσι σύντομη αναφορά με τι ασχολείται το εργαστήριο, πότε ιδρύθηκε και ποια είναι η συμβολή του στην έρευνα. Είπε και ο κύριος Κουρέτας βέβαια κάποια πράγματα, συμπληρωματικά με αυτά που θα πείτε εσείς. Επίσης βιοδραστικών φυσικών προϊόντων του Τμήματος Φαρμακευτικής είναι, επιτρέψτε μου να πω, ένα από τα πλέον σύγχρονα ερευνητικά κέντρα στο πεδίο των φυσικών προϊόντων. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα εστιάζονται στην μελέτη των φυσικών προϊόντων, στοχεύοντας στην παραγωγή γνώσης, η οποία θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί αργότερα από εταιρείες τροφίμων, φαρμάκων και καλλιτικών, τόσο για τη βελτίωση των προϊόντων τους, όσο και για την ανάπτυξη νέων. Συγκεκριμένα, η έρευνα που πραγματοποιείται εδώ στο εργαστήριό μας επικεντρώνεται στην μελέτη της ελληνικής φυτικής βιοποικιλότητας με έμφαση στα φαρμακευτικά και αρωματικά φυτά της. Δηλαδή, στην περίπτωση των φαρμακευτικών φυτών, μέσα από διαδικασίες εκχύλησης παράγονται τα βιοδραστικά τους εκχυλίσματα, τα οποία αφού χαρακτηριστούν πλήρως, μελετάται η βιολογική τους δράση ως προς συγκεκριμένους φαρμακολογικούς στόχους, ενώ στην περίπτωση των αρωματικών φυτών μελετάται η χημική σύσταση των αιθερίων ελαίων τους και η δυνατότητα χρήσης τους στην κοσμετολογία. Επίσης, ένα από τα ενδιαφέροντα του εργαστηρίου μας είναι και η μελέτη των παραδοσιακών προϊόντων αγροδιατροφής του τόπου μας, όπως είναι το κρασί, το μέλι, το λάδι. Έτσι, μέσα από την ανάπτυξη σύγχρονων αναλυτικών μεθοδολογιών, προσπαθούμε να αναδείξουμε την υπεραξία που έχουν τα προϊόντα αυτά, συγκρίνοντάς τα με αντίστοιχα προϊόντα άλλων χωρών. Και επίσης, από τα ενδιαφέροντα του εργαστηρίου μας δεν θα μπορούσαν να αναλείψουν και η μελέτη των υποπροϊόντων αγροδιατροφής, τα οποία προϊόντα είναι πλούσια σε βιοδραστικά συστατικά και έτσι μέσα από σύγχρονες διαδικασίες εκχύλησης και απομόνωσης, τα συστατικά αυτά εμείς μπορούμε να τα απομονώσουμε και αφού μελετήσουμε την βιολογική τους δράση, να χρησιμοποιηθούν είτε σε συμπληρώματα διατροφής, είτε ως πρόσθετα σε τρόφιμα και προϊόντα καλλιτικών, είτε ακόμα και για την ανάπτυξη νέων φαρμάκων. Και όλα αυτά βέβαια για να πραγματοποιηθούν χρειάζεται και, όπως καταλαβαίνετε, και ο ανάλογος εξοπλισμός. Είμαστε στην ευχάριστη θέση το εργαστήριό μας να διαθέτει έναν σύγχρονο αναλυτικό εξοπλισμό με φασματογράφους μάζας υψηλής διακριτικής ικανότητας, φασματόμετρα μαζών υψηλής ευαισθησίας, χρωματογραφικά συστήματα με σχεδόν όλα τα είδη ανιχνευτών, καθώς και το φασματόμετρο πυρηνικού μαγνητικού συντονισμού 600 MHz, το οποίο το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να ταυτοποιήσουμε καινούργια μόρια. Επίσης έχουμε και έναν σύγχρονο εκχυλιστικό εξοπλισμό που βασίζεται σε πράσινες τεχνολογίες, καθώς και τον απαραίτητο εξοπλισμό για την απομόνωση αυτών των ωφέλιμων για τον ανθρώπινο οργανισμό συστατικών από τα φυσικά προϊόντα. Ενδεικτικά να αναφέρουμε τα συστήματα εκχύλησης με υπερκρίσιμα ρευστά, τα συστήματα χρωματογραφίας κατανομής με φυγοκέντρηση, τα οποία τα χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να απομονώσουμε καινούρια μόρια, καθώς
Επίσης και την μοριακή απόσταξη, η πρώτη που έχει εγκατασταθεί στην Ελλάδα. Ενώ όταν θέλουμε να παράξουμε σε πιλωτική κλίμακα αυτά τα εκχυλίσματα, το εργαστήριό μας είναι εφοδιασμένο με 5 εκχυλιστήρες, οι οποίοι και καλύπτουν τις ανάγκες των παραγωγών μας. Και όλα αυτά βέβαια, όλος αυτός ο εξοπλισμός έχει έρθει μέσω ερευνητικών προγραμμάτων στο εργαστήριό μας και αποτελεί βέβαια βασικό συστατικό για την προσέλκυση νέων χρηματοδοτήσεων. Αυτή τη στιγμή στο εργαστήριό μας απαντήσατε σε μία από τις επόμενες ερωτήσεις, που είναι ποια είναι η βοήθεια που δίνει το κράτος, γιατί καταλαβαίνουμε όλοι ότι η έρευνα αυτή έχει συγκεκριμένα και απτά αποτελέσματα για τη χώρα μας, και αυτά που μας είπε ο κύριος Κουρέτας και αυτά που λέτε εσείς. Ποια είναι η βοήθεια του κράτους, πέρα από τα ερευνητικά προγράμματα, τα οποία είναι πολύ ανταγωνιστικό το περιβάλλον και με μεγάλη επιτυχία εσείς μπορεί να πετυχαίνετε κάτι, αλλά κάποια άλλα εργαστήρια να υστερούν. Πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, για παράδειγμα, χρηματοδοτεί εξοπλισμό, βασικό εξοπλισμό του εργαστηρίου. Ναι, τα τελευταία χρόνια μπορούμε να πούμε ότι το κράτος έχει σταθεί λίγο δίπλα στα πανεπιστήμια μέσω των υποδομών και των χρηματοδοτήσεων επιστημονικού εξοπλισμού. Οπότε τώρα είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε νέον εξοπλισμό στο εργαστήριό μας από αυτές τις χρηματοδοτήσεις. Αλλά όμως για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, το εργαστήριο αυτό στάθηκε από ευρωπαϊκά και εθνικά ερευνητικά προγράμματα. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Ποια είναι, αν θέλαμε με 2 λόγια, να πούμε 2 ερευνητικά έργα τα οποία είναι τα σημαντικότερα, που όχι τώρα, που έχουν τρέξει στο εργαστήριο και έδωσαν αποτελέσματα που σήμερα τα χρησιμοποιούμε. Ποια θα θέτατε? Ναι, το 2004 καταρχήν το πρόγραμμα Μήνος, το οποίο ήταν κάτι πρωτοπόρο για τα δεδομένα εκείνα, ήταν ένα πρόγραμμα live, το οποίο και μάλιστα χαρακτηρίστηκε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως ένα από τα καλύτερα ευρωπαϊκά προγράμματα τα οποία είχαν υλοποιηθεί και είχε να κάνει με την επεξεργασία των υποπροϊόντων του κατσίγαρου. Μέσω αυτού του προγράμματος ήρθε εδώ πέρα στο εργαστήριό μας ένας εξοπλισμός, ο οποίος τον χρησιμοποιούμε και μέχρι σήμερα, παρόλες τις δυσκολίες που έχουμε, γιατί ωραία, καλά έρχεται αυτός ο εξοπλισμός στο πανεπιστήμιο. Το θέμα είναι πώς θα μπορέσει να συντηρηθεί αυτός ο εξοπλισμός, που χρειάζεται εκεί βοήθεια και από το κράτος αλλά και από το πανεπιστήμιο για να μπορέσουμε να τον συντηρήσουμε. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να διαθέτουμε μέσω προγραμμάτων αυτά τα κονδύλια τα οποία χρειάζονται για τη συντήρηση αυτού του εξοπλισμού και να το χρησιμοποιούμε ακόμα και σήμερα. Μάλιστα. Κύριε Κουρέτα, να σας ρωτήσω να μου πείτε 2 κι εσείς highlights, 2 ερευνητικά έργα, 2 έρευνες οι οποίες έχουν δώσει απτά αποτελέσματα μέχρι σήμερα. Ναι. Η μία θα ξεχώριζα κι εγώ 2 έτσι μεγάλα έργα που έχουν γίνει. Το ένα ήταν συνδυασμός 3-4 ερευνητικών έργων που είχαν να κάνουν με την αξιοποίηση των υποπροϊόντων των βασικών γεωργικών βιομηχανιών της χώρας, που είναι τυροκομεία, ινοποιία και ελαιοργία. Πώς αυτά τα υποπροϊόντα θα ενσωματωθούν σε τροφές για παραγωγικά ζώα, κυρίως χοιρινά και πρόβατα. Αυτό κράτησε 6-7 χρόνια και απέδειξε ότι και από τα απόβλητα των ελαιοργίων και από τα απόβλητα των ινοποιίων και από των τυροκομείων, εάν απομονώνουμε τα σωστά συστατικά, είναι κάτι ανάλογο που γίνεται στα κοτόπουλα τώρα, θα μπορούσαν να δημιουργηθούν ζωοτροφές οι οποίες θα έχουν καλύτερο αποτέλεσμα για τα παραγωγικά ζώα και για τα πρόβατα και για τα χοιρινά και για τώρα ελπίζουμε και για τα κοτόπουλα που γίνεται με τα ελαιοργία. Αυτό ήταν κάτι το οποίο νομίζω ότι βοήθησε πάρα πολύ τη φήμη του εργαστηρίου, το οποίο έχει τρέξει τα τελευταία 10 χρόνια προγράμματα που ξεπερνάνε τα 10 εκατομμύρια ευρώ, που έχουν χρηματοδοτηθεί και από το ελληνικό κράτος και από την Ευρώπη και από ιδιωτικές εταιρείες. Δηλαδή είμαστε περίπου 50-50. Τα 50% παίρνουμε από ιδιωτικές εταιρείες, 50% παίρνουμε από κρατικούς πόρους. Έχουμε μεγάλο κομμάτι από τις
ιδιωτικές εταιρείες με τις οποίες συνεργαζόμαστε. Το ένα ήταν αυτό. Σημαντικό. Και το δεύτερο ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο συνεχίζεται, αλλά ο βασικός κορμός έχει ολοκληρωθεί, που αφορά την επίδραση της νηστείας επάνω στη μεταβολική υγεία, και έγινε με μία από τις τη μεγαλύτερη κλινική νηστεία στον κόσμο, που είναι στη Γερμανία, την κλινική Buchinger, η οποία απέδειξε ότι η έρευνα αυτή πώς βοηθάει και πώς αλλάζει την έκφραση των γονιδίων η νηστεία, η οποία μοιάζει πολύ με την ορθόδοξη νηστεία, και αυτό εφαρμόζεται τώρα και στη Γερμανία στους ανθρώπους που κάνουν νηστεία, και φυσικά και εδώ στο εργαστήριο όσοι έρχονται και παρακολουθούν τα προγράμματα που κάνουμε, το εφαρμόζουν και αυτοί. Νομίζω ότι αυτές τις δύο μελέτες τα ξεχώριζα, δηλαδή αν κανείς με ρωτούσαν γιατί θα ήθελες να σε θυμούνται, ας πούμε, από τη δουλειά σου, αυτά τα δύο προγράμματα που συνεχίζονται βέβαια. Τώρα είμαστε σε μια φάση που κάνουμε ένα μεγάλο έργο παρακολουθώντας μοναχούς και μοναχές εδώ στην Ελλάδα, να δούμε τι αλλάζει από τη μοναστηριακή διατροφή, και ελπίζω ότι σε κάνα χρόνο θα έχουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα να σας πούμε. Να τα ξαναπούμε τότε βεβαίως. Πείτε μου και δύο λόγια για το ερευνητικό προσωπικό, το στελεχειακό δυναμικό του εργαστηρίου. Ναι, είναι αρκετά άτομα, τα οποία πληρώνονται όλα από προγράμματα που έχουμε, που είναι είτε από το κράτος, είτε από την Ευρώπη, είτε από ερευνητικές εταιρείες. Έχω δώσει μέχρι στιγμής σαν εργαστήριο 19 διδακτορικά, από τότε που λειτουργεί το εργαστήριο, έχουν απονεμηθεί. Δουλεύουν περίπου γύρω στα 10 άτομα στο εργαστήριο, και κάποια από τα παιδιά δουλεύουν στη spin-off εταιρεία που έχουμε δημιουργήσει, η οποία προσπαθούμε και αξιοποιούμε τα ερευνητικά αποτελέσματα από την έρευνά μας, με αποτέλεσμα να κρατάμε τα παιδιά εδώ και να μην φεύγουν στο εξωτερικό για να δουν δουλειά. Επομένως, συνολικά θα έλεγα ότι είναι αυτή τη στιγμή το προσωπικό που έχουμε στο εργαστήριο είναι 4-5 άτομα που έχουν τελειώσει το διδακτορικό τους, 4-5 που κάνουν το διδακτορικό τους, και κάποιοι τεχνικοί, γραμματιακό προσωπικό, αυτά, δικηγόρο έχουμε, γιατί τα έργα που κάνουμε είναι αρκετά σύνθετα και έχουμε ένα συνεργάτη δικηγόρο, που είναι και η πρώτη δικηγόρος που έχει πτυχίο βιοχημίας στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν, είναι μία, και μας βοηθάει πάρα πολύ, εργάζεται στο εργαστήριο και μας βοηθάει να κατοχυρώσετε, φαντάζομαι. Να έχουμε καλά και τις πατέντες και τα συμβόλαια που κάνουμε, γιατί ξέρετε τα πανεπιστήμια, το οικοσύστημα δεν είναι όριμο για να κάνει τέτοια πράγματα με μεγάλη αποτελεσματικότητα. Τώρα σιγά σιγά αρχίζει και μαθαίνει. Μέχρι πριν από μερικά χρόνια η έννοια της επιχειρηματικότητας στα πανεπιστήμια ήταν ποινικό. Δηλαδή σε αντιμετώπιζαν σαν ποινικό εάν έκανες έργα με εταιρείες. Δηλαδή λες και οι άνθρωποι οι οποίοι θα εκπαιδευτούν εδώ στο ελληνικό πανεπιστήμιο θα προωθηθούν όλοι στο δημόσιο. Δεν θα προωθηθούν στο δημόσιο, θα προωθηθούν και σε εταιρείες, στο ιδιωτικό τομέα, για να παράγει η χώρα πλούτο. Αυτό ενώ είναι πολύ σημαντικό για την οικονομία της χώρας, είναι πολύ σημαντικό για την αναγνώριση της χώρας. Μάλλον από τις τελευταίες χώρες που έχουν τέτοια στερεότυπα, τα οποία σιγά σιγά αλλάζουν. Μάλιστα. Κύριε Σταθόπουλε, πείτε μου δύο λόγια κι εσείς για το στελεχειακό δυναμικό του εργαστηρίου, για να καταλάβουμε όλη αυτή η έρευνα από ποιους ανθρώπους βγαίνει. Να συμπληρώσω και εγώ σε αυτό που έλεγε ο κύριος Κουρέτης, ότι και εμείς είμαστε στην ευχάριστη θέση όλη αυτή την τεχνογνωσία η οποία έχει αποκτηθεί αυτά τα χρόνια στο εργαστήριό μας να αξιοποιηθεί και περαιτέρω, και πιστεύω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, με την ίδρυση της εταιρείας PharmaGnows, η οποία είναι μια εταιρεία τεχνοβλαστός του Πανεπιστημίου Αθηνών, η οποία εταιρεία αυτή, αξιοποιώντας όλη αυτή την παραχθήσα γνώση, σήμερα παρέχει υπηρεσίες υψηλής έρευνας στο πεδίο των φυσικών προϊόντων. Η ερευνητική μας ομάδα τώρα αποτελείται από περίπου 50 μέλη, όπου είναι οι υποψήφοι διδάκτορες, μεταπτυχιακοί φοιτητές. Έχουμε 10 παιδιά που δουλεύουν σε ερευνητικά προγράμματα και είναι μεταδιδάκτορες. Και όλοι αυτοί βέβαια αυτή τη στιγμή υλοποιούν περισσότερα από 30 ερευνητικά προγράμματα, τα οποία είναι χρηματοδοτούμενα είτε από ευρωπαϊκούς είτε από εθνικούς πόρους.
Μάλιστα. Μπορώ να προσθέσω κάτι? Βεβαίως κύριε Κουρέτα, βεβαίως. Ναι. Απλώς ήθελα να προσθέσω ότι ο φόρος από τις υπηρεσίες οι οποίες παρέχουμε σαν εργαστήριο, σαν πανεπιστήμιο προς την κοινωνία, στο δημόσιο, στον ιδιωτικό τομέα, είναι περίπου 5 φορές ο μισθός μου. Αυτό έχει σημασία. Και είναι σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί όταν ακούει ένας πολίτης... Εισπράττει το κράτος 5 φορές όσο το μισθό μου από το φόρο που φορολογούνται υπηρεσίες που παρέχει το εργαστήριο και η spin-off εταιρεία προς το ιδιωτικό τομέα. Είναι σημαντικό, γιατί πρέπει να πούμε επίσης ότι από όλα αυτά τα ερευνητικά προγράμματα υπάρχουν και κρατήσεις οι οποίες τροφοδοτούν το μηχανισμό του ίδιου του Πανεπιστημίου, τους ειδικούς λογαριασμούς για να λειτουργούν. Είναι αυτό που είπατε, η φορολογία, που όλη αυτή η έρευνα, η παροχή υπηρεσίας φορολογείται και δίνει στο κράτος κάποια έσοδα πίσω. Είναι σημαντικό να πούμε ότι τα νέα παιδιά, οι φοιτητές, βλέπουν μια άμεση διέξοδο και μια άμεση απάντηση στο γιατί σπουδάζω και τι θα κάνω μόλις τελειώσω. Και όπως είπατε κύριε Κουρέτα, είναι επίσης πολύ σημαντικό το ότι δεν φεύγουν, είναι τουλάχιστον ένα ανάχωμα, να μην φεύγουν στο εξωτερικό και τους χάνουμε διαπαντός. Και είναι πολύ σημαντικό επίσης να τονίσουμε ότι δεν έχουμε να φεύγουν, αλλά να επιστρέφουν, να ξέρουν ότι υπάρχει μια στερεή βάση. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει δυσκολία να βρούμε και ερευνητικό προσωπικό και οι εταιρείες να βρουν προσωπικό αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, γιατί έχουν φύγει πάρα πολλοί άνθρωποι έξω. Είναι σημαντικό λοιπόν να έχουμε τέτοια εργαστήρια στο χώρο μας, και αυτό πρέπει να το αναγνωρίσει και η πολιτεία και ο κόσμος και οι φοιτητές μας βέβαια, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να μπει το ελληνικό πανεπιστήμιο σε μια όλο και πιο αναπτυξιακή τροχιά. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω, να είμαστε εδώ για οτιδήποτε άλλο θέλετε στο μέλλον να συμπληρώσουμε και να πούμε προς τον κόσμο, και είναι βασικό ο κόσμος να γνωρίζει τι γίνεται μέσα στα πανεπιστήμια και να ξέρει ποια είναι η πραγματική συμβολή των πανεπιστημίων μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν άλλη μια εκπομπή στα Creative Projects για να αναλύσουμε την συμβολή των ελληνικών πανεπιστημίων στην έρευνα, αλλά γενικότερα και στην οικονομία της χώρας. Καλό σας απόγευμα. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης,